μία ακόμα μέρα στη θάλασσα. Το σύστημα που θα εφαρμόσουμε είναι μία βουτιά βαθιά και όλο το υπόλοιπο ψάρεμα επιφανειακού καρτέρι. Όχι επειδή μας αρέσει, αλλά επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Μπορεί σήμερα να ξεκινήσω πρώτα με επιφανειακό, ώστε είναι πρωί εκεί κατά τις 10, ώστε να τσεκάρω το μεσημέρι σε κανένα μέρος για μαύρα. Να δούμε μήπως έχω περισσότερη τύχη. Ένας αργός που καταπίνει τον αχινό του σίγουρα δεν ήταν πιθανός στόχος. Αλληλεγγύη στους πεινασμένους. Ενώ λίγο παρακάτω ένας λούτσος που έρχεται από πολύ ψηλά αποδεικνύεται δύσκολος στόχος για το κοντό 80διάρι μου. Στο μεταξύ, φίλοι μου, είχαμε μια φρικαλέα εξέλιξη. Όταν πήγα να πάρω το 90 μου το δυνατό, συνειδητοποίησα ότι το λάστιχο έχει φύγει από το ρακόρ. Το 90 με τα δυνατά, τα 19. Πράγμα το οποίο μου στοίχησε ένα λούτσο, γιατί νόμιζα ότι ήταν πιο μικρός και κοντά, αλλά ήταν πιο μεγάλος και πιο μακριά. Θα το δείτε και στο πλάνο. Ξεκίνησε λίγο στραβά. Πάω να κάνω τη μία βαθιά της εξόρμησης. Δεν μπορώ, τσαντίστηκα. Όταν έφτασα κάτω, είδα ότι τα μικρά τονάκια είχαν αναστατώσει τον τόπο και θα ήταν δύσκολο να βρω κάποιον επινέφελο. Τα μικρά καρβούνια σε φρενίτιδα αποδείχτηκαν δύσκολος στόχος ακόμα και από την επιφάνεια. Έτσι μετακινήθηκα σε πιο ρηχά νερά, εκεί που το ψηλό ήταν στριμωγμένο στον τοίχο, μήπως και πετύχω κάποιον πιο αργό κυνηγό.
Τα τονάκια, αλλά μπορεί και καλύτερα, γιατί τέτοιους αργούς, φίλε, δεν βλέπετε το μέγεθος με το χέρι μου, ή ας πούμε σε σχέση με τη μάσκα, φαίνεται και ολόκληρος, να τον ευχαριστηθούμε. Κοίτα εδώ. Αυτά είναι. Η μέρα μπορεί να μην αποδείχτηκε καλή, όμως αυτό που αποδείχτηκε για άλλη μια φορά είναι ότι μέσα στην αναμπουμπούλα όλο και κάτι καλό θα βρεις. Προσπαθούσα να βουτήξω, να πιάσω πάνω σε κάτι κρεμούς, κάτι τονάκια που κυνηγούσαν από την επιφάνεια. Πράγμα πάρα πολύ δύσκολο βέβαια, γιατί δεν ερχόντουσαν στην επιφάνεια κοντά, και όταν ερχόντουσαν δίπλα στην επιφάνεια τρέχανε σαν διαόλια. Όμως πάνω στο πάρα πολύ διχτό ψηλό παρατήρησα ότι υπάρχουν κάποιοι μεγάλοι σαργοί από κάτω, κρυμμένοι, μουλοχτοί. Προφανώς μπορεί να τρώνε ό,τι πέφτει από τους τόνους, δεν ξέρω, κεφάλια, ουρές. Και έκανα δύο πολύ ρηχά καρτέρια, ήρεμα, δεν μ' άκουσε κανένα ψάρι και ήρθανε σαν συναγρίδες. Μεγάλα ψάρια, ο μεγάλος μπορεί να είναι και πάνω από 1,5 κιλό. Πολύ μεγάλα ψάρια. Και σπάνια για Σαλονικό. Πολύ το ευχαριστήθηκα τελικά. Λοιπόν, τον σαργό αυτό τον άφησα με τα λέπια, με σκοπό να τον κάνω στο αλάτι. Το ρίχνουμε στα αλάτι μας. Πολύ ωραία. Και το ανακατεύουμε. Εδώ θα χρησιμοποιήσω, αυτός είναι οημένας ο σκληρός που έχει ο σαργός, εντάξει, στην κοιλιά του μέσα. Θα χρησιμοποιήσω ένα τέτοιο για να ταπώσουμε την άλλη τρύπα. Βάλω στους 200, αφού του βάλω το ψάρι. Το έχουμε προθερμασμένο λοιπόν, θα μπει στους 200 το ψάρι για 25 λεπτά ανά κιλό. Δηλαδή αυτός που είναι 1,5 θα μπει 25 και 12,5, 35, 37,5 λεπτά. Τέλεια. Γεια σας. Εδώ. Λοιπόν, παιδιά, είναι από τις λίγες περιπτώσεις στην καριέρα μου στο YouTube που έχουμε πλήρη αποτυχία. Μιλάμε για τεράστιο fail. Δεν το σκέφτηκα. Ο σαργός με την κλασική του δύναμη που έχει όταν είναι σχετικά φρέσκος, σηκώθηκε ολόκληρος, μαζεύτηκε και πέταξε όλο το αλάτι ψηλά. Το τι διάολο θα έχει βγει δεν ξέρω, θα πρέπει να το ψήσω αλλού μου φαίνεται κάπου. Δεν γίνονται αυτά ρε παιδιά. Για να δούμε πόση ώρα είναι μέσα στο φούρνο.
25 λεπτά. Όσο δηλαδή θα χρειαζόταν για ένα ψάρι του κιλού. Συνήθως η πέτσα αυτή βγαίνει μονοκόμματη μαζί με το αλάτι. Γι' αυτό και τον άφησα με τα λέπια. Όμως εδώ μιλάμε για ένα επικό fail, φίλοι μου. Αλλά επικό, τέτοιο fail δεν έχω ξαναφάει ποτέ ζωή μου. Θα το ψήσουμε σε κομμάτια, αναγκαστικά. Ένα. Και δύο. Ευτυχώς τα λέπια μείναν όλα εδώ. Ψήσιμο στην ψιστήρα. Συνεχίζουμε. Τα έχει αυτά, παιδιά. Δεν μπόρεσα να το κρύψω. Φάγαμε fail, τι να κάνουμε τώρα. Να ξέρετε, δεν γίνεται το ψήσιμο στο αλάτι σε μεγάλο φρέσκο σαργό. Όσο ζω μαθαίνω, ορίστε. Είδα χρήσιμο, πήρατε μια γνώση, εντάξει.